χιλιόμετρα. 4,6 χιλιόμετρα Σπύρο, το μεγάλο τούνελ. Κοιτάω, δεν έχει κάνει. Κοίτα Σπύρο. Γιώργο, κοίτα. Τεράστιο. Πολύ μακρύ. Εγώ το πάρει. Τους πήρες, το τότε. 4,5 χιλιόμετρα. Γιώργο, αυτό είναι το μεγάλο το τούνελ. Σ' αρέσει? Κοίτατε και τι θα να δεις τώρα. Τώρα κοντά. Του χρόνου πάει. Χρόνο τώρα πάει. Και βάφτης την πήρα. Την Κοζάνη. Α, ναι. Μετά. Την Πάτρα. Λογικά σε λίγο τελειώνει. Όχι, δεν θέλουμε πολύ ακόμη. 1,2 χιλιόμετρα λέει γίνονται έργα. Να το φτάνουμε, βγαίνουμε. Να σβήσουμε τα φώτα εδώ μέσα σε ψυχοκλάκους. Μα γι' αυτό σου λέει αναμένα. Κοίτα Γιώργο, τελειώνει. Τελειώνει, Γιώργο. Είναι αναμένα.